όταν προσεύχεστε με πίστη από την καρδιά σας στον Ιησού Χριστό και στη Μανούλα Παναγία, να μην φοβόσαστε. Δεν θα είσαστε μέσα σε αυτούς τα εκατομμύρια που θα φύγουν μέσα σε κάποια χρόνια του ενός χεριού. Αν ξέρατε τι πόνο έχω που σας τα λέγω αυτά, γιατί θα πρέπει να γίνουν ανατροπές στη ζωή σας και ο διάολος θα σας βάλει στο μυαλό, έλα μωρέ με τον ηλίθιο, τώρα ακούτε τον ντουλάτο καημένε, την έχει δει έτσι κι αλλιώς κι αλλιώτικα, τι βλάκες κάνετε, δεν κάνουμε κακό. Αφού δεν κάνουμε κακό, μπορεί να μην κάνεις κακό. Αλλά το μεγαλύτερο κακό είναι ότι αδιαφορείς και δεν σχετίζεσαι με τα μυστήρια του Χριστού, όπου αυτός έφτιαξε. Αυτός έφτιαξε. Και δεν γυρίζεις να πεις ένα ευχαριστώ, Κύριε, για ό,τι μου προσφέρεις. Ανέδεια, μαγιά, έλα μωρό του λάτος. Να τον δείτε και τον τουλάτο. Εύχομαι να είσαστε από τη δική μου πλευρά. Γιατί αν είσαστε από απέναντι, δεν θα χαρείτε που θα με δείτε. Όσο είναι καιρός, στραφείτε στα μυστήρια του Χριστού. Θα έρθει ξαφνικά αυτό το γεγονός. Στέφανη στη NASA για έναν αστεροειδή, ο οποίος φαίνεται ότι κατευθύνεται προς την Γη. Σύμφωνα με την NASA, ένας μετεωρίτης λοιπόν που ανακαλύφθηκε πρόσφατα έχει μια μικρή πιθανότητα να συγκρουστεί με τον πλανήτη μας το 2032. NASA says a newly discovered asteroid has a very small chance of hitting the Earth in the year 2032. Scientists first spotted it last month by telescope in the country of Chile. Για πρώτη φορά τα Ηνωμένα Έθνη ενεργοποιούν το πρωτόκολλο πλανητικής ασφάλειας. Υπάρχει πιθανότητα σε 7 χρόνια ένας αστεροειδής να χτυπήσει τη Γη. Το πρωτόκολλο ενεργοποιείται από 1% και η πιθανότητα σύγκρουσης είναι στο 1,5%. The probability that we are assessing has been changing from day to day, and this is the result of this daily update with new observations that we are collecting. Probability that we are assessing has been changing from day to day, and this is the result of this daily update with new observations that we are collecting. Μπορεί να καταστρέψει πόλεις στο μέγεθος της Νέας Υόρκης και να απελευθερώσει ενέργεια 100 φορές περισσότερη από μία ατομική βόμβα. Μπράβο, χαίρομαι που τα ξέρετε. Καλησπέρα και από μένα, Παναγιώτη Βασίλης είμαι, καλησπέρα σε όλους. Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Είμαι όρθιος. Α. Στο πρώτο φάκελο μπροστά. Για πες. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, στην τελευταία σου εκπομπή, είχες αναφερθεί στην αστεροειδή Άποψης. Στο φάκελο στη ζάντα μου έχω το σπρέι για τη μύτη. Ορίστε, ναι. Στην τελευταία σου εκπομπή είχες αναφερθεί στον αστεροειδή Άποψης. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω αν το γεγονός αυτό προηγείται της εμφάνισης της νεμέσεως, του άλλου ουράνιου σώματος, δηλαδή συμπέφτουνε, δηλαδή... Για κάτσε τι είπες, προϋπήρχε... Αν προηγείται του γεγονός της πτώσεως του αστεροειδούς... Δεν είναι ο μεγάλος που περιμένουμε, αλλά αυτός θα κάνει πολύ ζημιά. Αυτός προηγείται. Ναι, αυτός προηγείται, αλλά ο άλλος μιλάμε για... Κάτσε, εντάξει, ναι, προηγείται, αλλά... Ο άλλος
θα είναι τελείως καταστροφικός, όπως στο κόκκινο βιβλίο αναφέρομαι για τη Σίβυλα, που προλέγει πριν από την Αποκάλυψη την καταστροφή που θα γίνει στον πλανήτη, που θα στερέψουν οι θάλασσες και. Εκεί μιλάμε για τη δεύτερη τριετία. Τώρα μιλάμε ότι αυτό είναι προάγγελος αυτού που περιμένουμε μετά. Και με αυτό που θα γίνει, θα έχουμε πολύ άσχημα αποτελέσματα, αλλά σας το είπα και άλλοτε, η NASA λέει ότι αυτό θα συμβεί το 27. Δεν θα συμβεί το 27. Θα συμβεί πιο νωρίς. Το πότε δεν μου επιτρέπεται να το πω, γιατί πρέπει να είσαστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή. Αυτά τα γεγονότα θα συμβούν σεισμοί με αυτό. Βέβαια έχει μία διάσταση αυτός ο αστεροειδής γύρω στα 60 χιλιόμετρα. Καταλαβαίνετε τι πρόκειται να γίνει. Σας λέω και πάλι, όπως το είπα και στην εκπομπή, ότι η μόνη προστασία όπου και να είσαστε, όπου και να είσαστε, θα είναι η τάξη της ηθικής του σώματος προς την ψυχή. Πρέπει να ετοιμάζεστε. Γιατί δεν ξέρετε ότι ο καθένας που έχει κάνει αυτό, δεν φαίνομαι ο κακός, έτσι, εγώ απλά ενημερώνω. Ο διάβολος δουλεύει 24 ώρα. Εσείς κοιμόσαστε. Μεγαλύτερη απόδειξη από αυτό τι είναι? Έχετε μάρτυρά σας το Πνεύμα το Άγιο. Εγώ σας έδειξα την αλήθεια. Το τι θα κάνετε, αυτό εναπόκειται σε εσάς. Εγώ δεν είμαι εδώ να σας πείσω κάνε εκείνο ή κάνε το άλλο. Εγώ σας γνωστοποιώ, σεβόμενος την ελεύθερη βούληση που ο Κύριος μας έδωσε, από εκεί και πέρα οι επιλογές και τα αποτελέσματα εναπόκειται στον κάθε έναν και εις κάθε μία. Μην πείτε όμως ότι δεν σας βάλανε και το κερασάκι στην τούρτα από το Πνεύμα το Άγιο. Τέσσερα κεφάλαια μείναν της Αποκαλύψεως.